Καλησπέρα, φίλε. Hello. Είσαι από κάποια φυλή της Νότιας Αφρικής? Όχι, πρεζάκια. Αυτά που σου κρέμονται εδώ τι είναι? Ποια? Αυτά εδώ. Ποια, φίλε? Α! Δεν ξέρω. Εγώ έπια πρέζα και δεν ξέρω. Πώς έχεις κάποια χρήματα, αν έχω μείνει εδώ με το μηχανάκι. Εδώ και κάτω έχω μείνει με το μηχανάκι και δεν έχω να φύγω. Κι άλλη μου να μένει, Μαρία, Μαρία, μαγούα μου. Φίλε, για κάνε λίγο το σενάριο με το θα γίνω βασίλισσα. Όχι, δεν κάνω. Έλα. Δεν με βγάζεις από το ρόλο. Θα πεις το ρόλο. Και με βγάλεις. Καλύτερη τιμή, αλλά νομίζω και αυτά δεν τα Ποιος θα τα πάρει αυτά τα σκουλάρια μετά? Μαρικά. Πάρε και λίγο στην 15 και την παντελόνια. Το δέχομαι. Γιατί είναι το κοινό μου. Ωραίο πλάνο. Γάμισε αυτό. Κλείστε. Φιλαράκο, μια δήλωση για τον πρόεδρο των Απανταχού Ζυζανέων. Γαμώ την Παναγιά σου, Μόσκο. Γαμώ. Και είναι και άγια μέρα, στα κρύο χωριό μου είναι ρεζίλη. Γαμώ το μουνί της Παναγιάς σου καπνίσω τα μάτια μου, Μόσκο, που δεν άφησες να κάνουμε το γήπεδο πάνω στο καπλάι και το φτιάξω στο συζητάει. Και γαμώ την Παναγιά σου και άμα σε βράσω στο καπνίσω και τα μάτια. Γαμώ το Χριστός. Μέρα που είναι. Δεν κάνεις τίποτα. Δεν